κάτωψη και έχει επιλεγμένη τη γραμμή τομής. Και μπούμε μέσα στο μενού της τομής. Υπάρχει κάτω-κάτω ένα πεδίο που λέγεται Story Levels. Θα σας αποδείξω λίγο στην οθόνη. Επιλέγω την τομή στην κάτωψη, είναι μέσα στο μενού και βρίσκω εδώ κάτω χαμηλά ένα εργαλείο που λέγεται Story Levels και αν επιλέξω None, αντί για Display Only και πατήσω OK και την ξανανοίξω με δεξί κλικ Open, δεν θα μου εμφανίζονται αυτές οι βοηθητικές γραμμές των Story Levels στην τομή. Και επίσης, άμα δεν μου αρέσει το κάναβος, μπορώ να πάω στο View επάνω και να ξετσεκάρω το Grid Display. Οπότε έχω μια καθαρή λευκή επιφάνεια χωρίς βοηθητικές γραμμές για να μην με μπερδεύουν. Το βρήκες. Το κάνουμε συνήθως. Είναι λίγο κομμαντίο. Control D, ας πούμε.